Εδώ είμαστε στο Γαλαξίδι. Συννεφιά έχει σήμερα, είπαν θα βρέξει κιόλας μετά. 23 Ιουνίου, αλλά ο καιρός ακόμα δεν λέει να στρώσει και πολύ. Και έχει και πάρα πολλά σκάφη εδώ αναγμένα από διάφορες χώρες. Είναι πολύ τουριστικό έτσι μέρος στο Γαλαξίδι για τουρισμό με σκάφος. Μια μεγάλη μαρίνα. Εδώ το Γαλαξίδι είναι παραδοσιακά πόλη ναυτικών, ήταν ανέκαθεν. Και έτσι υπάρχουν και πολλά σπιτάκια ωραία εδώ, γιατί ήταν πλούσιοι κάτοικοι, ήταν όλοι ναυτικοί περισσότεροι και μετά γύριζαν εδώ στον τόπο τους και φτιάχναν τα σπιτάκια ωραία, παλιά αρχοντικά. Πάμε να δούμε και την εκκλησία εδώ του χωριού, η οποία είναι πάνω σε ένα ύψωμα, φαίνεται από μακριά και από κάτω από το λιμάνι. Ο Άγιος Νικόλαος είναι, πολιούχος των ναυτικών.
Και άλλη κλεισούλα εδώ, πιο παλιά φαίνεται αυτή. Πάμε. Αυτό είναι το ναυτικό μουσείο. Το ελευθέρας εδώ δεν ισχύει, πρέπει να είναι ιδιωτικό μάλλον, γιατί πρέπει να πληρώσεις για να πεις. Οπότε άστο. Και τίποτα πολύ μεγάλο, ένα μικρούλι κτίριο είναι. Πολύ όμορφα σπιτάκια έχει, παλιά ανακαινισμένα. Τώρα βγαίνουμε πάλι στη θάλασσα εδώ, στο λιμάνι.